Βρίσκομαι στην νοτιότερη παραλία της Κάσου, που είναι το νοτιότερο νησί των Δωδεκανήσων, και από εδώ θα ξεκινήσει η περιπέτειά μας. Λοιπόν, μέχρι στιγμής, για να πω τη μαύρη μου την αλήθεια, τώρα ερχόμενος από Κάρπαθο και Καστελόριζο, δεν έχω ενθουσιαστεί. Δηλαδή, και σαν τοπίο, εντάξει, έχει μια άγρια ομορφιά, αλλά καμία σχέση με τα απίστευτα τοπία της Καρπάθου. Η αρχιτεκτονική δεν έχει καμία σχέση βέβαια με την ομορφιά του Καστελόριζου. Δεν έχω ενθουσιαστεί ιδιαίτερα. Ελπίζω αυτό να αλλάξει και να βγω ψεύτης με αυτά που λέω. Και αυτό και θα γινόταν βέβαια μέχρι το τέλος, γιατί η ομορφιά της Κάσου είναι αλλού. Η Χέλατρος, 25 λεπτά μακριά από το λιμάνι της Κάσου, είναι μια ερημική παραλία στο νότο του νησιού. Κατά την αρχαιότητα, τη χρησιμοποιούσαν οι Μινωίτες σαν λιμάνι από τα ευρήματα που υπάρχουν, καθώς έχουν βρεθεί ίχνη από μινωικούς οικισμούς. Και μια ινδιάνικη σκηνή με καλάμια. Τη μέρα που έφτασα εγώ, τα πάντα ήταν ήρεμα, αλλά λίγες μέρες πριν το σκηνικό ήταν τελείως διαφορετικό. Η Κάσος έχει πάρει το όνομά της από το αρχαίο φοινικικό Κάς, που σημαίνει ο αφρός της θάλασσας, και μέχρι και σήμερα ο καιρός σε αυτό το σημείο του Αιγαίου δεν αστείευεται. Ήταν ώρα όμως να αφήσω την παραλία και να εξερευνήσω λίγο το νησί. Το τοπίο είναι γεμάτο από ξερούς βράχους και λιγοστή χαμηλή βλάστηση, ενώ κάθε λίγο θα συναντήσει και κάποιο κατσίκι που θα σκαρφαλώνει στα πλάγια του δρόμου. Αυτό που μου έκανε γρήγορα εντύπωση είναι το πόσο πολλά ερείπια υπάρχουν διάσπαρτα σε όλο το μέρος. Σε αντίθεση με σήμερα που δεν έχει κόσμο η Κάσος, δηλαδή γυρνάω τη μισή μέρα τώρα και εκτός από 4 τουρίστες δεν έχω συναντήσει κανέναν. Παλιά πρέπει να είχε πολύ κόσμο, πρέπει να έσφιζε από ζωή αυτό που λέμε, γιατί το τοπίο τριγύρω είναι γεμάτο από ανθρώπινες κατασκευές, από πεζούλες, από τυχάκια, από σπιτάκια, που φαντάζομαι ότι όλοι αυτοί κτηνοτρόφοι πρέπει να ήταν. Είναι γεμάτο το τοπίο. Πόσο διαφορετικά πρέπει να ήταν. Προσπαθώ να φανταστώ αυτόν τον τόπο να είναι γεμάτος από ανθρώπους. Οι εποχές αλλάζουν. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα από τις πεζούλες. Φαίνεται τέλεια. Και είναι και σε πολύ καλή κατάσταση. Τώρα εδώ βλέπουμε ότι έχουν ελιές μέσα στις διαβαθμίσεις. Και αυτό που παρατηρώ είναι ότι είναι κοντά κλαδεμένες. Με τόσο αέρα έχει λογική. Αποφάσισα όμως να γυρίσω σχετικά νωρίς πίσω στο λιμάνι, γιατί έπρεπε την ίδια μέρα να αλλάξω δωμάτιο. Το Φρύ, πρωτεύουσα και λιμάνι της Κάσου, έχει περίπου 350 κατοίκους και πήρε την ονομασία του από τη λέξη Φρύδι, όπως μοιάζει το σχήμα του χτισμένο παραθαλάσσια. Υπάρχουν λίγα καταστήματα γενικά, τόσο για αγορές όσο και για διασκέδαση. Το νησί γενικά έχει ιδιαίτερα μεγάλη ναυτική παράδοση. Η ακτοπλοϊκή σύνδεση με την Κρήτη είναι συχνή και η πτήση προς την Κάρπαθο ως το 2008 ήταν η πιο σύντομη παγκοσμίως, αφού διαρκεί μόλις 5 λεπτά.
Αφού χτες εξερευνήσαμε τον Νότο και μια παραλία, λέω σήμερα να συνεχίσουμε με λίγη ιστορία. Λοιπόν, πάμε σε ένα μέρος που λέγεται Ελληνοκαμάρα, που από ό,τι κατάλαβα είναι κάποια σπηλιά που τη χρησιμοποιούσαν στην αρχαιότητα για κάποιο είδους λατρεία και αργότερα οι κάτοικοι τη χρησιμοποιούσαν για να κρύβονται από τους πειρατές. Ανάθεμα και αν ξέρω που είμαι. Πάμε πίσω, λέει, και δεξιά. Να ξέρετε ότι το Google Maps είναι σχεδόν άχρηστο στην Κάσο. Σε πάει από απίστευτα μονοπάτια, σε πάει από δρόμους οι οποίοι έχουν αντίθετη κατεύθυνση. Γενικά πρέπει να συνδυάσετε λίγο αυτά που σας λέει και τη δικιά σας τη σκέψη για να πάτε εκεί που θέλετε. Τώρα ας πούμε με πάει από εδώ. Ωραίο. Είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Τώρα πάμε και όπου βγούμε. Αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό που φοράω στο κεφάλι μου, είναι το μαγιό, το οποίο από την υγρασία και όλας από χτες κάνει τη δουλειά του. Τώρα εγώ παραξενεύομαι αν έχω πάρει το σωστό δρόμο, γιατί προχωρώντας στο μονοπάτι έχει συνέχεια ιστούς από αράχνη. Δεν έχει έρθει κανένας, δηλαδή τόσο καιρό είπαμε δεν έχει τουρισμό η Κάσο, αλλά κανένας δεν έχει έρθει. Ελπίζω να το βρούμε. Τώρα με αγχώνουν δύο πράγματα. Αφενός να το βρω και αφετέρου να ακολουθήσω το σωστό μονοπάτι και να γυρίσω πίσω στο μηχανάκι. Όπως αποδείχτηκε όμως, τσάμπα έκανα τόσο περπάτημα γιατί η Ελληνοκαμάρα δεν ήταν εκεί. Να πούμε και δύο ιστορικά στοιχεία τώρα, να περάσει η ώρα καθώς κατεβαίνω. Η Κάσος πρωτοκατοικήθηκε από τους Φοίνικες και αργότερα απικήθηκε από τους Δωρείς. Ήταν τόπος όπου είχε πάρα πολύ ισχυρό ναυτικό στόλο. Οι ίδιοι δηλαδή δεν ήταν μόνο ψαράδες και έμποροι, αλλά ήταν και ναυπηγοί, κατασκευάζανε πολύ καλά σκαριά. Και τώρα μου έρχεται στο μυαλό, κάνω μια σύνδεση εν πάση περιπτώσει, και λέω τελικά ότι οι δυσκολίες κάθε τόπου είναι αυτές που αναγκάζουν τον πληθυσμό να αποκτήσει ιδιαίτερες ικανότητες. Δηλαδή, όπως εδώ στην Κάσο, οι θάλασσες είναι οι πιο δύσκολες σε όλο το Αιγαίο. Έκαναν τους ανθρώπους να γίνουν πάρα πολύ καλοί ναυπηγοί. Όπως αν θυμάστε και στο επεισόδιο που κάναμε για την Αρκαδία, που περάσαμε από τα λαγκάδια που ήταν τα σπίτια χτισμένα σε έδαφος με πολύ έντονη κλίση, που οι λαγκαδινοί έγιναν οι καλύτεροι μάστορες σε όλη την Ελλάδα. Αυτό, οι δυσκολίες δηλαδή σε αναγκάζουν να αποκτήσει ιδιαίτερες ικανότητες. Επίσης, κατά την τουρκοκρατία υπέφερε πολύ, γιατί με το στόλο που είχε βυθίσει πολλά πλοία των Οθωμανών και είχε βομβαρδίσει και πολλές οχυρώσεις των Τούρκων στην Κρήτη, και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα κάποια στιγμή να ξεκινήσει ένας μεγάλος τουρκο-αιγυπτιακός στόλος από την Αίγυπτο με 45 πλοία περίπου, οι οποίοι αποβιβάστηκαν εδώ πέρα το 1824 και ακολούθησε αυτό που σήμερα γνωρίζουμε ως η καταστροφή της Κάσου, όπου περίπου 2.000 κάτοικοι σκοτώθηκαν και 2.000 πιάστηκαν εχμάλωτοι. Και λίγο μετά, το 1850, όταν κατασκευαζόταν η διόρυγα του Σουέζ, κάποιοι κάτοικοι που είχαν απομείνει στο νησί έφυγαν για να δουλέψουν στην κατασκευή της διόρυγας, και μάλιστα ήταν τόσοι που δημιουργήσαν και παροικίες Κασιωτών στην Αίγυπτο. Και άιντε τώρα να γυρίσουμε εδώ πέρα. Γι' αυτό παπί, κυρίες και κύριοι. Άντε να δούμε την Ελληνοκαμάρα.
Νομίζω αυτή τη φορά το έχουμε βρει το μονοπάτι. Αν μου είπανε σωστά οι άνθρωποι, κάνουν κάποια έργα εδώ πέρα. Έχουμε βάλει και το κυριλέ, το μαντιλάκι από τη βαλίτσα. Νομίζω όλα πάνε ρολόι τώρα. Μπα, η περιπέτεια συνεχίζεται. Ο δρόμος είναι όλος καμένος για να περάσουν αυτή τη σωλήνα που βλέπετε κάτω. Πώς θα πάω μέχρι έτσι επάνω, δεν ξέρω. Ωραία. Και εδώ έχουμε και τη σικιά αυτή. Πρέπει να έχει περιπέτεια, άμα δεν έχει περιπέτεια δεν αξίζει. Μάλλον καλά πάμε. Γιατί βλέπω και την κλασική την ταμπέλα Υπουργείου Πολιτισμού. Έχουμε πάρει τόσα φράγκα για να φτιάξουμε αυτό το αριστούργημα. Έτσι δεν είναι? Για να δούμε. Σου λέω εγώ. $325 χιλιαρικάκια πέσανε εδώ πριν από 20 χρόνια. Μην μιλάω, δεν λέω τίποτα. Φτάσαμε. Πάμε να το δούμε. Εδώ τώρα πώς κατεβαίνουμε. Πηδώντας. Αυτό το σπήλαιο το χρησιμοποιούσαν για λατρευτικούς σκοπούς τον 5ο αιώνα π.Χ. Και αργότερα το χρησιμοποιούσαν οι ντόπιοι για να κρύβονται από τους πειρατές. Δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο. Εντάξει, δεν είναι κάτι το φοβερά εντυπωσιακό, αλλά είναι σίγουρα ένα σημαντικό στοιχείο της ιστορίας του τόπου. Και πάμε τώρα να σκαρφαλώσουμε έξω. Βλέποντας τόσα κατσικάκια και τόσα προβατάκια στο νησί γυρίζοντας χθες και σήμερα, λέω τελικά ότι αν ο άνθρωπος ήταν ζώο θα ήταν πρόβατο σίγουρα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ρε παιδί μου, να, λέει ότι όταν ερχόντουσαν οι πειρατές, ερχόντουσαν οι κάτοικοι και κρύβονταν εδώ πέρα, σε αυτά τα μέρη. Ο πληθυσμός τότε του νησιού, από ό,τι ξέρουμε, ήταν πολύ μεγαλύτερος από ό,τι ήταν τώρα. Οι άνθρωποι ήταν κτηνοτρόφοι, σφάζανε κάθε μέρα. Δηλαδή, γιατί δεν αντιστεκόντουσαν στους πειρατές μόλις έρθουν ένα καράβι, δύο καράβια να τους φάξουν όλους να τελειώνουν? Γιατί πάντα δηλαδή διαχρονικά, ρε παιδί μου, σε όλες τις εποχές, λίγοι άνθρωποι αποφασισμένοι και κακοί να κάνουν κουμάντο σε όλους τους υπόλοιπους ανθρώπους, είτε αυτοί είτε είναι πειρατές, είτε είναι σήμερα κουστούμαρισμένοι άνθρωποι μέσα σε γραφεία? Δεν ξέρω. Και μετά από τόσο περπάτημα, τι θα ακολουθήσει τώρα σίγουρα? Ένα μπανάκι.
Πίσω από το αεροδρόμιο είδα ότι υπήρχαν 2 παραλίες και αποφάσισα να τις επισκεφτώ. Start sounding outrageous in your eyes. Is it the passing of the seasons, passing of the time? Looking for a reason and what you left behind. Στο τέρμα του δρόμου υπάρχει Αντιπέρατος, παραλία στην οποία αποβιβάστηκε ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος και ακολούθησε η καταστροφή του νησιού. Να πω την αλήθεια, δεν είχα όρεξη να κολυμπήσω στο συγκεκριμένο σημείο και έτσι αποφάσισα να γυρίσω πίσω στην Αμούα. Είναι μια ρηχή παραλία με άμμο και βράχια λίγο πιο έξω που σχηματίζουν μια φυσική πισίνα. Και το μαγαζί τελικά είναι κλειστό. Ωραία ήταν. Και τώρα πάμε να βρούμε ένα σημείο να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Λοιπόν, αποφάσισα να δω το ηλιοβασίλεμα από το πιο ψηλό σημείο του νησιού, αν καταφέρω να το φτάσω βέβαια, γιατί όλο χάνομαι εδώ πέρα στους δρόμους, που έχει ένα εκκλησάκι, την Αγία Κυριακή. Είναι ένα ύψωμα 600 μέτρων. Ελπίζω να καταφέρουμε να φτάσουμε. Εντάξει παιδάκια, το βρήκαμε, γιατί είδα μια ταμπέλα τώρα και είναι πολύ ωραία από εδώ πάνω. Τελικά, τι εντύπωση μου άφησε η Κάσος? Ότι είναι ίσως το πιο αυθεντικό νησί της χώρας. Και λέγοντας αυθεντικό, εννοώ ότι δεν έχει επηρεαστεί καθόλου από τον τουρισμό, τόσο στο τοπίο όσο και στους κατοίκους, που ακόμα το βλέμμα τους είναι καθαρό. Σε βλέπουν σαν συνάνθρωπο δηλαδή, και όχι σαν πορτοφόλι. Δηλαδή, αν με ρωτούσε, ας πούμε, να το πω απλά, κάποιος Γερμανός, Άγγλος φίλος, ας πούμε, που δεν έχει έρθει στην Ελλάδα, ότι θέλω να πάω να δω ένα ελληνικό νησί, ότι δεν με ενδιαφέρει ο τουρισμός, δεν με ενδιαφέρει να πάω να κάνω πάρτι με σφινάκια και όλο αυτό το πράγμα, μπορώ να το κάνω οπουδήποτε. Θέλω να δω, ρε παιδί μου, ένα ελληνικό νησί, πώς είναι τα ελληνικά νησιά. Νομίζω η Κάσος θα ήταν μέσα στους πρώτους προορισμούς που θα του έλεγα. Δεν έχει αλλοιωθεί δηλαδή στο ελάχιστο. Είναι όπως και κάποιοι άλλοι προορισμοί, όχι μόνο νησιωτικοί και ορεινοί. Είναι αυθεντικό.
Αυτό. Εύχομαι καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και να θυμόμαστε ότι ζούμε σε έναν τόπο που άλλοι άνθρωποι ταξιδεύουν το μισό πλανήτη για να περάσουν λίγες μέρες εδώ. Πότε θα τα ξαναπούμε, δεν ξέρω. Ελπίζω όχι πολύ αργά. Να φάτε πολλά παγωτά και να κολυμπήσετε. Όσο μπορείτε.